Ο πυλός είναι ένα ήδη γνώριμο υλικό για εμάς, καθώς έχουμε χρησιμοποιήσει αρκετή ποσότητα στο εργαστήριο της βρεφοκομείας. Ωστόσο, με το πρόγραμμα αυτό μας δόθηκε η ευκαιρία να ασχοληθούμε πιο εντατικά, με πιο πολλή λεπτομέρεια και να δημιουργήσουμε καλλιτεχνίες οι οποίες είναι πιο χρήσιμες και πιο πρακτικές για την καθημερινή ζωή, όπως ας πούμε διακοσμητικά μπάνιου, διάφορα διακοσμητικά χώρου. Γεια σας, ονομάζομαι Τζοάννα Καμάμι και χρησιμοποιώντας την ψυχρή μέθοδο παρασκευάσαμε με τους συμμαθητές μου σαπούνια με ελαιόλαδο. Για τα αρωματικά χρησιμοποιήσαμε φυτά όπως βαλεριάνα, δίκταμο, μαλωτήρα, λουίζα και φασκόμηλο και διάφορα ευθέραια έλαια όπως γιασεμί. Το πιο δύσκολο κομμάτι νομίζω ήταν η παρασκευή του, διότι μας πήρε πάρα πολλή ώρα στο ανακάτεμα. Αλλά εν τέλει άξιζε το κόπο, διότι τα σαπούνια βγήκαν τέλεια. Και έτσι μας δόθηκε ευκαιρία, θα έλεγα, να έρθουμε πιο κοντά με τους συμμαθητές μου και να έχουμε διασκεδαστικό χρόνο μαζί. Καλησπέρα, είμαι ο Γιάννης Καλιγέρης, είμαι μαθητής Δευτέρας Λυκείου στο Γεωπονία στο ΕΠΑΛ Καντάνου. Εδώ πέρα μαζί με το πρόγραμμα ΜΝΑΕ έχουμε δημιουργήσει μια υδροπονική καλλιέργεια, στο οποίο βασικά αγοράσαμε, να το πούμε σωστά, μια σιδερένια κατασκευή, στην οποία τώρα βλέπετε είναι εδώ πέρα έτοιμη. Έχουμε βάλει νάιλον διπλής όψεως, αταπουργίτη με τύρφη 50-50 λευκή τύρφη. Ήταν αδρανές όλο αυτό, αλλά το κάναμε να λειτουργεί γιατί βάλαμε χημικά στοιχεία τα οποία φτιάξαμε στο χημείο μας. Έχουμε φυτέψει μαρούλια και πιστεύουμε πως όλα θα πάνε καλά και θα βγουν και σε λίγες μέρες θα τρώμε μαρούλια ολόφρεσκα. Καλησπέρα, είμαι η Καμπούλα Ελίζα από τη ΓΑΜΑ τάξη του ΕΠΑΛ Καντάνου, στην ειδικότητα Μυθρότητα και Βοήθεια των Υπουργικών. Όταν άκουσα για τη σχολική εφημερίδα, η αλήθεια είναι ότι εγώ δίστασα λίγο, όχι μόνο εγώ και οι άλλοι συμμαθητές μου, επειδή θεωρούσαμε ότι θα ήταν κάτι δύσκολο. Αλλά τελικά ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία, επειδή συνεργαστήκαμε ένας με τον άλλον, επίσης ήρθαμε πιο κοντά. Επίσης και οι καθηγητές μας βοήθησαν να ξεπεράσουν τα εμπόδια μας και τις αμφιβολίες μας. Εγώ προσωπικά ασχολούμαι με τη μαγειρική στον ελεύθερο μου χρόνο και η εφημερίδα μου έδωσε την ευκαιρία να αναδείξω τις ικανότητες που έχουμε στη μαγειρική.